Καλησπέρα σας παιδιά, ριακτάδες εδώ ξανά. Χολά. Λοιπόν, και σήμερα ο μπαμπάς από εδώ θα παίξει Rocket League. Δεν έχει ξαναπαίξει ποτέ. Σήμερα είναι η πρώτη φορά και θα δει πως είναι. Λοιπόν, ένα λεπτό να του μάθω λίγο τα κουμπιά. Για πες μου, για πες. Με αυτό πάει μπροστά. Έτσι, ωραία. Αριστερά, Μόνο μπροστά. δεξιά, πίσω. Ωραία. Ωραία. Με αυτό Αριστερόγυρας, έτσι. δεν είμαι σίγουρος τώρα. Με αυτό κάνει. Πηδάει ή με αυτό κάνει boost. Ένα από τα δύο κάνουν boost σίγουρα, να ξέρεις. Πολύ ωραία. Αυτό το εντάξει, θα το ωραίες δεις. οι οδηγίες, ναι. Είναι εύκολο. Ωραία. Έλα, ένα VN θα παίξουμε, εντάξει. Ναι, ναι. Ακούς όλα καλά. Όλα πρίμα. Πάμε, παιδιά. Πάμε. Για να δούμε τώρα. Κάσε search. Όχι, όχι κάνεις έτσι. Joining, πάμε. Α, ωραία. Rocket League. Αυτές είναι οι πίστες. Ωραία. Ναι, παίζει με τον Handy Nickname 8. Ξεκινάμε. 3, 2, πάμε, τώρα, έφυγες. Είμαστε το boost να πατάς. Όχι! Ωραία, φίλε, κατευθείαν. Γιατί Κάτσε, δεν μας αφήνει λίγο να δούμε τι γίνεται, ρε παιδάκι. τι να σ' αφήσει. Κατευθείαν, Ναι. Είναι δύσκολο. Το δύσκολο mod. Τι φωνάζεις με τα ακουστικά. Εντάξει. Τι φωνάζεις. Πάμε, έλα. Πάμε, πού θα παίρνεις. Όχι, θα πάρεις αυτό το κόλλο. Όχι, ρε. Όχι, ρε. Πάμε. Μπάτσες, φιλαράκι. Πού να παίρνεις. Μπάτσες, κοίτα. Ξέρω μπιλιάρδο, ρε. Έλα. Αυτές οι κυρίες είναι μπιλιαρδίστικες. Δεν έπιασε όμως. Τι κάνει, ρε φίλε. Backflip και τέτοια. Εδώ τι ιστορία είναι. Έλα, μη στο βάλει τώρα. Τώρα, και πας και δεις, στον μπιλιαρδίστικο, γκολ. έλα. Όχι, μην βάλεις αυτό το γκολ, μην βάλεις αυτό το γκολ. Δεν βάζω εκεί. Όχι, Δεν ρε. βάζω εκεί. Όχι, ρε. Την άλλη βάζεις εσύ. Δεν βάζεις εκεί. Φίλε μου, Βλακεία. πήγαινα εκεί. Έλα, πρέπει να πατάς boost, είναι το πιο σημαντικό. Boost. Έλα, έλα. Έλα, Είδες, πάνε. μάγια, αυτό έκανα. Ναι, καλό ήταν, πάμε. Πήδηξα, λέω. Τα έδωσες όλα. Και ξαρτινάω. Πορτοκαλί, έτσι. Ναι. Την πάτησε το φιλαράκι σου εδώ πέρα τώρα. Εσύ με αυτόν είσαι, ξέρω. Όχι, ρε. Από πάνω σου πέρασε. Σαν ασταματημένος. Τώρα το Τι είναι θα... αυτά. Θα Μη δεις, σε θα βάλει δεις. κι άλλο γκολ. Θα δει το φιλαράκι εδώ, τώρα να πάτε. Περίμενε. Τι κάνεις. Αερόβια. Δεν ξέρω. Πάνε, όρμα. Αυτός τι κάνει τώρα. Μόνος του πάει το βάλει. Τι Μα κάνει. εκεί βάζεις εσύ. Εγώ, στο Ναι, πορτοκαλί. πάνε, τι κάνεις. Εσύ πάω. Ρε αυτός με κοροϊδεύει, έτσι. Μπράβο, παλικάρι μου. Έβαλες γκολ, πατέρα, μπράβο. Βγήκε όλος, κέρδισες. Δεν κορώ. Κατάλαβα ότι είσαι πολύ άξιος απλά, κατάλαβες. Τέλος. Ναι. Ωραίο. Αλλά δεν έπαιξε ολόκληρο μάτς. Τέλειο, δεν πειράζει. Εντάξει. Ωραία. Οκ. Οπότε φτάσαμε στο τέλος του πρώτου επεισοδίου μας από τους Ριακτάδες. Ως την επόμενη φορά.